Μαλάκι, σεισμός. Κάνει σεισμό. Παιδιά, σας κλείνω. Παιδιά, έκανε σεισμό και έκανε πολύ δυνατό σεισμό. Πού ήταν ο σεισμός? Το είδατε? Το είδατε? Όχι, ήταν καλός σεισμός, παιδιά. Τελευταία εδώ πάνω πολλά. Μαλάκα, και σεισμός την ώρα του live stream δεν γίνεται, ρε. Παιδιά, ήταν δυνατός, αλλά θέλω να δω που έγινε. Και ο Πατσίδης μου έστειλε. Τα ακούγατε το τάκα-τάκα του σπιτιού? Χέστηκα, λέει ο Πατσίδης, και η Αλίνα χέστηκε. Στην Θεσσαλονίκη δεν η Κοζάνη κουνήθηκε, λέει. Πού ήτανε? Μαλάκα, δεν το πιστεύω, ρε. Καλά τα άκουγα εγώ τα σκυλιά σήμερα, ρε φίλε. Και κράτησε.